Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέγχος. Αυτό το πράγμα που γίνεται εδώ, όλοι εσείς που έχετε μαζευτεί, και μπράβο δηλαδή που έχετε μαζευτεί μέσα σε αυτές τις συνθήκες, και χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν άνθρωποι που φεύγουν από τα σπίτια τους και έρχονται εδώ να στηρίξουν μια επιλογή. Και καλά κάνετε και τον αγαπάτε, γιατί είναι πραγματικά σπάνιος άνθρωπος και εγώ γι' αυτό βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ. Είναι ένας άνθρωπος που δεν τον έχω γνωρίσει πολιτικά, τον έχω γνωρίσει σαν φίλος. Και γι' αυτό τον λόγο κιόλας είπα ναι, θα έρθω, παρόλο που δεν μου αρέσουν καθόλου να συμμετέχω πολιτικά με αυτόν τον τρόπο. Και δεν μ' αρέσει γιατί όλοι οι άνθρωποι που κρύβονται πίσω από όλο αυτό το πράγμα πολλές φορές βγαίνουν σκάρτη. Εγώ έρχομαι γιατί έχω τσεκάρει πραγματικά ότι ο Γιάννης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι σκάρτος και είναι ένας άνθρωπος που έχει αγωνία για αυτό το οποίο λέει. Είναι πετυχημένος αλλού κι όμως έρχεται, το παλεύει για να είναι μαζί με το εμείς και όχι με το εγώ του παρέα. Θέλω να παρακαλέσω να κρατήσουμε 1 λεπτού σιγή για τους νεκρούς των βροχών, το κατακλυσμό αυτού που έγινε στην κεντρική Θεσσαλία τουλάχιστον, και βεβαίως και για τον Αντώνη, όπως θαυμάσια το είπε ο Παπασταύρος, τον αδικοχαμένο Αντώνη που τον φάγανε τόσο απάνθρωπα, τόσο άσχημα αυτό που συνέβη στο πλοίο. Καταρχάς πρέπει να σας πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ για τη σημερινή σας συμμετοχή. Αποφασίσαμε να μην αναβάλουμε παρότι ο καιρός δεν ευνοούσε. Σε 1 μήνα και 1 μέρα ακριβώς έχουμε δημοτικές εκλογές και εμείς κάναμε μια επιλογή να έρθουμε εδώ στο Κοντόπευκο στην κάτω γειτονιά. Είναι η πρώτη φορά που έρχεται η Δημοτική Παράταξη και έχει εκλογικό κέντρο στην κάτω γειτονιά και επιλέξαμε να το συνεχίσουμε και να κάνουμε απόψε και όπως φαίνεται επιβεβαιωθήκαμε από τη συμμετοχή τη δική σας. Είχαμε τη χαρά και την ικανοποίηση να αποδείξουμε με την ψήφο σας τις δικές μας ικανότητες και το δικό μας σχέδιο την πενταετία 14-19 ως Δημοτική Αρχή. Υπηρετήσαμε την πόλη με δουλειά, με αφοσίωση και με σχέδιο. Όταν αναλάβαμε την 1η Σεπτεμβρίου του 2014 μετά την νίκη μας στις εκλογές, δεν υπήρχε κανένα έργο σε εξέλιξη ή δημοπρατημένο, εκτός από τη βιβλιοκλιματική ανάπλαυση πεζοδρομίων ποδηλατόδρομων του Κοντόπευκου, έργο της Δημοτικής Αρχής Γιαννακόπουλου, δεν ξέρω αν είναι εδώ ο Βασίλης. Αυτό το γράφω διότι εμείς όταν χάσαμε τις εκλογές το 19, αφήσαμε πάρα πολλά έργα δημοπρατημένα. Αυτά έγιναν στη βάση του στρατηγικού σχεδίου που εκπονήσαμε και που παρουσιάσαμε δημόσια στο Δημόκριτο. Κάποια από αυτά δεν θα γινόντουσαν με τα λόγου γνώσεως ποτέ. Τι δεν θα γινότανε? Πρώτα απ' όλα η δημοπράτηση, η μεγάλη μας επιτυχία της δημοπράτησης του Δημαρχείου, ενός έργου 21 εκατομμυρίων ευρώ, που αν δεν είχαμε πετύχει εμείς τη δημοπράτησή του από την τότε Περιφερειακή Αρχή, δεν είχε καμιά πιθανότητα να γίνει σήμερα. Καμία. Δεύτερον, πήραμε τον Ιόλα, αποκτήσαμε το κτήμα των 7 στρεμμάτων και την οικία των 1.700 τετραγωνικών μέτρων, που όπως ξέρετε πολύ καλά το καταψήφιζε ο κύριος Ζορμπάς, δεν υπήρχε περίπτωση καμία να αποκτηθεί ο Ιόλας. Θα είχε τελειώσει γιατί ο εργολάβος σε λίγο θα κέρδιζε το δικαστήριο για να χτίσει τις πολυκατοικίες. Δεν μπορεί να κρατάς την περιουσία κάποιου πάρα πολλά χρόνια και να μην το λύνεις το πρόβλημα, να μην το αγοράζεις. Επόμενη επιτυχία υπήρξε η ολοκλήρωση ενός σπουδαίου σχολείου παρατημένου στα Μπετά επί 8 χρόνια του επαγγελματικού λυκείου πρώην Μπαρμπίκα στο Τσακώ, 5,5 εκατομμυρίων ευρώ, που είχε εξαιρετική δυσκολία να μην εντάσσεται σε πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Ήταν ειδικό το πρόγραμμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση που πετύχαμε από το ταμείο, ένα ειδικό ταμείο, λόγω του χαρακτήρα της αποπεράτωσης. Και τέλος θέλω να θυμίσω, να σημειώσω, γιατί όλοι το ζείτε, αλλά πρέπει να σας πω ότι δεν θα γινόταν ποτέ η πεζοδρόμηση στην κεντρική πλατεία, την οποία επίσης καταψήφιζε ο κύριος Ζορμπάς. Ποτέ η πόλη δεν θα αποκτούσε αυτό που το χαίρεστε κάθε βράδυ και το χαίρεται η πόλη και είναι μια μεγάλη τομή στην πόλη αυτό. Δεν έχει γίνει σε άλλη πόλη τέτοια πεζοδρόμηση της κεντρικής πλατείας. Θυμάστε που πηγαίναν τα αυτοκίνητα κάθε μέρα, πως περνάγανε μπροστά από τα τραπέζια που έτρωγαν οι άνθρωποι. Πέραν αυτών των 4 έργων που θα θεωρώ καθοριστικά για το μέλλον της πόλης και τα 4, κάναμε πολλά σε πολλούς τομείς. Αναβαθμίσαμε όλα τα σχολεία με την ανακατασκευή των προαυλίων χώρων τους, ελάχιστα είχαν γίνει πριν από τον κύριο Ζορμπά, όπως και τώρα, όλων των αιθουσών, πολλαπλών χρήσεων, τεράστια ενίσχυση υλικοτεχνικών υποδομών με συνεχείς μεγάλες εργολαβίες. Δεν υπάρχει καμία εργολαβία τα τελευταία 4 χρόνια.
Δεύτερον, στην καθαριότητα ανακύκλωση με τη δημιουργία κινητού πράσινου σημείου, με την εγκατάσταση 11 ζευγαριών υπόγειων κάδων για πρώτη φορά στην Αγία Παρασκευή, με δημιουργία 30 γωνιών ανακύκλωσης, με 5 ρεύματα απορριμμάτων η κάθε γωνία. Επίσης για πρώτη φορά δεν υπήρχαν γωνιές ανακύκλωσης πρώτα, υπήρχαν μόνο οι κάδοι, ο μπλε και ο πράσινος. Με ενημερωτικά φυλάδια και με τον καφέ κάδο που τον εξαφάνισαν εδώ και 4 χρόνια και η πόλη δεν έχει καφέ κάδο των οικιακών αποβλήτων. Στην κοινωνική πολιτική με ενίσχυση της λειτουργίας των παιδικών σταθμών συνεχή, με δημιουργία και λειτουργία κέντρου κοινότητας, με τη δημιουργία κοινωνικού φροντιστηρίου για πρώτη φορά που θα το συνεχίσουμε, με συνεχή μείωση δημοτικών τελών. Να ξέρετε ότι η πόλη μετά τη δικιά μας θητεία έχει σχεδόν τα φτηνότερα δημοτικά τέλη στην Αττική. Είναι ίσως η πρώτη τελευταία, αν μας λίγο είναι πιο κάτω το Μοσχάτο ή αν μας έχει φτάσει τώρα και το Χαλάτρι. Με τη συνολική πολιτιστική αναβάθμιση της πόλης, με τις εκδηλώσεις της βιβλιοθήκης, του ΠΑΟΔΑΠ και μια σειρά σπουδαίων παράλληλων εκδηλώσεων, είτε σε συνεργασία με την ΕΡΤ. Θυμάστε όλοι το Summer Time κάθε καλοκαίρι, ένα μοναδικό πολιτιστικό γεγονός της ΕΛΑ, του τόπου, όχι, ήταν και ο Τζόνις, έπαιξε και ο Τζόνις μια βραδιά. Και με την ενίσχυση των διασυλλογικών γιορτών τα Χριστούγεννα και τις απόκριες, θυμάστε τι απόκριες έκανε η πόλη στη δικιά μας θητεία, πράγματα που βεβαίως έχουν εξαφανιστεί, έχουν σταματήσει. Με συνεχείς δράσεις αλληλεγγύης, με την αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας, έπειτα από πολλά χρόνια απραξίας, αξιοποιήσαμε το Γιαβάσιο, το κληροδότημα Σουμακοπούλου, το κληροδότημα Πρίγκουρη, κάτι για τα οποία δεν έκανε απολύτως τίποτα στην προηγούμενη θητεία πάλι ο κ. Ζορμπάς, αλλά και τώρα που επίσης δεν κάνει τίποτα, διότι το κληροδότημα Πρίγκουρη είναι εκμεταλλεύσιμο και δεν έχει κάνει ούτε ένα βήμα. Με αντιπλημμυρικά έργα ομβρίων που έφτασαν τα 7 εκατομμύρια ευρώ, η πόλη δεν πνίγεται σε πολλά σημεία της. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Με αυτές τις βροχές η πόλη δεν πνίγηκε, γιατί έγιναν αντιπλημμυρικά έργα και στην πάνω και στην κάτω και στα Πευκάκια γειτονιά. Έχει μεγάλη σημασία τα αντιπλημμυρικά έργα. Είδατε τι έγινε στο Βόλο. Αυτό είναι έλλειψη μεγάλου αντιπλημμυρικού οπλοστασίου. Οι πόλεις πρέπει να περιμένουν τις μεγάλες βροχές. Πια. Ο Θανάσης το είπε πολύ ωραία με την κλιματική αλλαγή. Είναι βασικό, δεν φαίνεται αυτό το έργο. Γίνεται κάτω από τη γη και το ξεχνάει ο κόσμος. Όμως δεν θα πνιγούμε όπως πνίγηκε προχτές η Χρυσοστόμου Σμύρνης και η Τίνου, που είναι δύο χαρακτηριστικές περιπτώσεις. Θέλω να ελπίζω ότι είναι αληθές ότι θα το δημοπρατήσει η περιφέρεια το επόμενο χρονικό διάστημα. Με ασφαλτοστρώσεις 24 χιλιόμετρων, 3 χιλιόμετρα η πρώτη θητεία Ζορμπά, πολύ λίγα τώρα, τελείως προεκλογικά, αυτές τις μέρες θα γίνουν κάποιες ασφαλτοστρώσεις, με μεγάλες χρηματοδοτήσεις από την περιφέρεια, το Υπουργείο, το ΕΣΠΑ, ασύγκριτα περισσότερες από την προηγούμενη και τη σημερινή Δημοτική Αρχή, με ανάπλαση του οδού Αιγεπελάγους, είχε καιρό να γίνει ανάπλαση οδού, υπήρχαν οι τρεις οδοί και του Αγίου Ιωάννη, η Βενιζέλου και η Πατριάρχου Γρηγορίου, που ήταν από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή πάλι του Βασίλη του Γιαννακόπουλου. Με δημοπράτηση της πλατείας του Αγιάννη, που σήμερα προχωράει σε μια φτωχή κατά τη γνώμη μας συντήρηση και που έχει καταστρέψει και τα μαγαζιά της περιοχής. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, οι άνθρωποι εκεί πέρα θρηνούν, γιατί αυτό το πράγμα έπρεπε να ξεκινήσει τον Νοέμβριο. Δεν επιτρέπεται να ξεκινάει ένα έργο μέσα στον Ιούλιο και να κλείνει τους ανθρώπους, να μην μπορούν οι άνθρωποι να πάνε με τα μωρά τους στην παιδική χαρά που υπήρχε εκεί και στο παρκάκι όλο αυτό, την πλατεία του Αγίου Ιωάννη. Με ιδιαίτερα προσεκτική διαχείριση του δημοτικού χρήματος καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας μας, αφήνοντας ένα μεγάλο χρηματικό υπόλοιπο στο τέλος της πενταετίας, αντίθετα με τη σημερινή κάκιστη οικονομική κατάσταση του Δήμου. Είναι κακή η οικονομική κατάσταση του Δήμου και ο Ζορμπάς θα αφήσει πίσω του μεγάλο πρόβλημα, αλλή από τον επόμενο δήμαρχο, αν δεν είναι ο ίδιος, από εμάς δηλαδή. Είναι πολύ σοβαρό το πράγμα των οικονομικών του Δήμου σήμερα. Και αφήνοντας ως παρακαταθήκη μελέτες για το κολυμβητήριο, το οποίο θα το προχωρούσαμε τελείως διαφορετικά από το σχέδιο που πάει να εφαρμόσει προεκλογικά ο κύριος Ζορμπάς, που δεσμεύει χρήματα ακόμα και από το προϋπολογισμό του 2026. Με 50 πισίνα, χωρίς θέσεις στάθμευσης, με όλο αυτό που θα γίνει και με μεγάλη ενεργειακή κατανάλωση που θα δημιουργήσει τεράστιο οικονομικό πρόβλημα στο Δήμο. Και με ανακατασκευές όλων των αθλητικών χώρων, ανάπλαση του πάρκου Σταύρος Κότσης. Αυτό που έχετε δει όλοι είναι καταπληκτικό, το όμορφο αυτό γήπεδο και στίβος που έγινε για πρώτη φορά στην Αγία Παρασκευή. Είναι δικό μας έργο, απλώς υλοποιήθηκε επί
θητεία Ζορμπά, ήταν ένα έργο που το είχαμε ετοιμάσει και πολλά άλλα που ακόμα δεν τα αναφέρω για να μην κουράσω. Δεν χάσαμε γιατί δεν ήμασταν καλοί δημοτικοί αρχαίοι. Ο κόσμος μας εκτίμησε και ήξερε να εκτιμήσει, ωστόσο επεκράτησε, όπως θυμάστε τότε, μια πολύ μεγάλη επιβολή της κεντρικής κομματικής σκηνής. Τι λέμε για τα κύρια σημεία της κριτικής μας στη Δημοτική Αρχή Ζορμπά? Πρώτον, απαράδεκτο ύφος και ήθος, ύβρις και απρέπειες προς πολλές κατευθύνσεις σε δημοτικούς συμβούλους, σε συλλόγους της πόλης, είναι εδώ σύλλογοι που το έχουν ζήσει, εργαζόμενους, μέλη σωματείων, είναι επίσης εδώ από το Σωματείο Εργαζομένων, αλλά και σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Και όπως ξέρετε, γίναμε περίγελος σε σατυρικές εκπομπές. Κατασπατάληση των χρηματικών πόρων, πράγμα που αποδεικνύεται από το χαμηλό, συγκριτικά με όλες τις χρονιές, χρηματικό διαθέσιμο υπόλοιπο του Δήμου. Είμαστε κοντά στα 4 εκατομμύρια, εμείς το αφήσαμε στα 7,5 εκατομμύρια. Χαμηλά ποσά χρηματοδοτήσεων του Δήμου που προέρχονται ουσιαστικά μόνο από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης που πήραν όλοι οι Δήμοι. Βεβαίως ο κ. Ζορμπάς προσθέτει τη χρηματοδότηση του Δημαρχείου, ένα κατεξοχήν δικό μας έργο για να αυξήσει τα νούμερα. Μέχρι στιγμής από την περιφέρεια έχουμε πάρει 1,5 εκατομμύριο για το νέο παιδικό σταθμό στα Πευκάκια και έχουμε μια υπόσχεση για 2 εκατομμύρια, δεν έχει γίνει ακόμη, για το κολυμβητήριο. Προχώρησε λίγα αποσπασματικά έργα για να μην μηδενίζουμε, όπως την ανάπλαση του οδού Ειρήνης, η οποία όμως δεν έχει όμβρια, πνίγηκε προχτές, ήταν ποτάμι οδός Ειρήνης για όποιον έτυχε να περάσει από εκεί. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να γίνει στην οδό Ειρήνης ήταν έργο ομβρίων. Γίνεται χήμαρος η οδός Ειρήνης. Ελλιπέστατες μελέτες για την ολοκλήρωση του κολυμβητηρίου που δεν ξεκίνησε και που θα φανούν σύντομα, δεν θα ξεκινήσει μέχρι τις εκλογές, δεν θα καμαρώσει νομίζω άλλο μέχρι τις εκλογές. Δημοπράτησε πολύ σωστά και το ψηφίσαμε την στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης. Θέλουμε όμως να έχουμε σχέδιο και για το μέλλον της. Είναι εδώ οι εξαιρετικές κυρίες από το Σύλλογο των Παιδιών ΑΜΕΑ. Ελάχιστες ασφαλτοστρώσεις το είπα και ο νέος παιδικός σταθμός βεβαίως στα Πευκάκια, έργο που το παραδώσαμε έτοιμο για δημοπράτηση, όπως και αυτή η συντήρηση της πλατείας του Αγιάννη. Πορεύονται χωρίς στρατηγικό σχέδιο για την πόλη, κάνουν αποσπασματικά ό,τι μπορεί να σκεφτεί, ό,τι μπορεί να σχεδιάσει η τεχνική υπηρεσία οι ίδιοι, αλλά δεν είναι σχέδιο για την πόλη αυτό. Δεν έγινε καμιά ελεύθερη αγορά ελεύθερου χώρου. Χτες είχαμε ένα καλό νέο, τη διαφαινόμενη απόκτηση του 118 οικοδομικού τετραγώνου στο Τζακό, κάτι που το χαιρετήσαμε χωρίς μιζέρια και χωρίς όλα αυτά που έκανε για τον Ιόλα, που πήγαινε και έκανε ένσταση και πήγαινε στο ελεγκτικό συνέδριο και μας καθίβριζε λέγοντας ότι χρηματοδοτηθήκαμε, λέγοντας θα φέρει τον εισαγγελέα διαφοράς, που ποτέ δεν τον έφερε βέβαια. Μεγαλόψυχα και αμέσως είπαμε πολύ σωστά να προχωρήσει, γιατί πάλι θα δοθούν χρήματα, μάλιστα σε τιμή που είναι ακριβότερη στην πραγματικότητα από τον Ιόλα. Έχουμε πολύ κακή καθαριότητα, το ξέρετε όλοι, μηδενικά αποτέλεσματα στην ανακύκλωση, εξαφάνιση του καφεκάδου που προανέφερα, ούτε ένα έργο ομβρίων αυτήν την τετραετία. Θα δούμε για την επόμενη αν θα δημοπρατηθούν τα έργα, κυρίως στο Κοντόπευκο αλλά και στο Τζακό πάνω στον Αγιάννη. Υπάρχει διαπλοκή με συμφέροντα. Με τον ενοικιαστή του κτήματος στο Βάρη έκανε απαράδεκτες κινήσεις. Έχουμε οικονομικά σκάνδαλα και σωρία απευθείας αναθέσεων. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα, οι 600.000 για τα κλαδιά. Κανένας Δήμος δεν έδωσε πάνω από 50-100.000 για τα κλαδιά. Ο Δήμος Αγίας Παρασκευής έδωσε 600.000 με απευθείας ανάθεση σε συγκεκριμένο εργολάβο. Τα έχουν δημοσιεύσει τον τελευταίο καιρό οι εφημερίδες. Υπενθυμίζουμε εδώ επίσης το σκάνδαλο ότι εξαφανίστηκαν το 2014 70.000 ευρώ από την πρωτοβάθμια σχολική επιτροπή, χρήματα τα οποία δεν έχουν επανέλθει ακόμα στα ταμεία του Δήμου και για τα οποία καταδικάστηκαν. Πλήρης εγκατάλειψη των γειτονιών στα ζητήματα των πεζοδρομίων των κατεστραμμένων. Χτες πήγαμε στην Αγία Στριάδος και πώς να το περιγράψω τώρα πώς είναι η Αγία Στριάδος. Κεντρικός δρόμος της πόλης. Καμία ανακατασκευή ή επιδιόρθωση. Έχουμε τη θεωρία ότι πρέπει εσείς ο καθένας να φτιάχνετε το πεζοδρόμιο που είναι μπροστά σας. Λες και εσείς το χαλάσατε και όχι η στάθμευση, τα δέντρα, όλο αυτό που συμβαίνει. Εγκατάλειψη των σχολείων, καμία εργολαβία συντήρησής τους, ελάχιστα πράγματα στα σχολεία. Απόλυτη απραξία στο ζήτημα ανάπλασης. Εδώ έχει μεγάλη σημασία. 2 κορυφαίων χώρων της πόλης. Η πόλη έχει 2 μεγάλους χώρους που θέλουν ανάπλαση. Το ένα είναι το αθλητικό κέντρο στα Πευκάκια. Έχουμε εξαγγείλει ένα σχέδιο ήπιας ανάπλασης με αθλητικούς χώρους, πολύ συγκεκριμένα εκεί και πολύ πράσινο, αλλά αφέθηκε 4 χρόνια
τα 22 στρέμματα στα Πευκάκια έτσι όπως τα βρήκανε. Και βεβαίως το πάρκο Σταυροσκότσης, που εκτός από τους αθλητικούς χώρους που φτιάξαμε, υπάρχει ο μεγάλος χώρος ο πολιτιστικός που είναι τα εργαστήρια τέχνης, τα 2 τόλ, τα κτίρια τα εγκαταλειμμένα, τα οποία θέλουν ανάπλαση. Εκεί πρέπει να γίνει ένα θέατρο για την πόλη. Αυτό είναι το σχέδιο το δικό μας. Στην κατηγορία του χολαργού, της ρεματιάς, το Καλάτρι, η πόλη θέλει ένα μεγάλο υπαίθριο θέατρο και αυτό θα γίνει εκεί. Καμία βελτίωση του φωτισμού, εγκατάλειψη χωρίς φύλαξη των παιδικών χαρών, το ζούμε καθημερινά, καμία αναβάθμιση των πλατείων. Για όλα αυτά και πολλά ακόμα, αγαπητές και αγαπητοί, ισχυριζόμαστε ότι το πρόβλημα της Αγίας Παρασκευής έχει το όνειμα του Βασίλη Ζορμπά και θα κάνουμε ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό για να χάσει τις εκλογές του Οκτωβρίου. Και δηλώνω εδώ ότι αν δεν είμαστε εμείς τη δεύτερη Κυριακή, θα δηλώσουμε στήριξη στην παράταξη που θα είναι απέναντι στο Ζορμπά τη δεύτερη Κυριακή, χωρίς να σκεφτούμε τίποτα άλλο. Βεβαίως θεωρούμε ότι θα είμαστε εμείς, αλλά αν τυχόν δεν είμαστε εμείς, θα βγάλουμε κατευθείαν ανακοίνωση στήριξης της άλλης παράταξης. Το πρόγραμμα μας για την επόμενη πενταετία. Θέλουμε να κάνουμε την Αγία Παρασκευή έξυπνη και ανθρωποκεντρική. Να τη βάλουμε δηλαδή σε επίπεδο διοίκησης στον 21ο αιώνα και ταυτόχρονα να την κάνουμε φιλική και φιλόξενη, συμμετοχική, καθαρή γιατί δεν είναι, πράσινη, με αλληλεγγύη, κοινωνική συνοχή και με ασφάλεια για τους πολίτες. Μια πόλη με πεζοδρόμια, ασφαλτοστρώσεις και νέους ελεύθερους χώρους που θα έχει επίκεντρο τις ανάγκες του ανθρώπου. Από το περιβάλλον, την υγεία, τη διαβίωση, την κοινωνικότητα, μέχρι και την έκφραση, τη μάθηση και τη διασκέδαση. Θέλουμε και ο τελευταίος πολίτης να νιώθει ότι ανήκει σε μια κοινότητα που τον φροντίζει και την φροντίζει και αυτός. Πρώτον, κάνουμε την πόλη καθαρή. Προωθούμε την ανακύκλωση με σχέδιο και όραμα. Δεύτερον, δημιουργούμε πόλη με βατά πεζοδρόμια. Ανακατασκευάζουμε άμεσα πολλά χιλιόμετρα πεζοδρομίων παντού. Τρίτον, κάνουμε την πόλη φωτεινή και ασφαλή με αντεκατάσταση των φωτιστικών με LED ένας τεχνολογίας και προσθήκη νέων. 4. Στηρίζουμε καθημερινά τους συλλόγους και τα κινήματα της πόλης μας. 5. Προχωράμε σε ανάπλαση των πλατειών. Θέλουν ανάπλαση και η πλατεία του Κοντόποφου και η πλατεία του Τσακού και μικρότερων δημόσιων χώρων της πόλης. Υπάρχουν γωνιές, εγκαταλειμμένα παρκάκια. Χτες το είδα στη γωνία της Αγίας Τριάδος και στο Τσακό σε πολλά σημεία. Έκτον, δημιουργούμε την ψηφιακή πόλη για την εξυπηρέτηση των πολιτών στη θέση της σημερινής απραξίας. 4 χρόνια απόλυτης απραξίας στο θέμα της έξυπνης πόλης, της ψηφιακής πόλης. 7. Αναβαθμίζουμε τις παιδικές χαρές και δημιουργούμε νέμες. 8. Ενισχύουμε την τοπική αγορά, στηρίζουμε την επιχειρηματικότητα, θα υπάρξει ειδικό φυλάδιο για αυτό σύντομα. 9. Ανακοινίζουμε τις σχολικές υποδομές και φτιάχνουμε νέες. 10. Εξασφαλίζουμε την προσβασιμότητα των ΑΜΕΑ σε όλους τους χώρους. 11. Εφαρμόζουμε την έξυπνη ελεγχόμενη στάθμιση και δημιουργούμε νέες θέσεις. 12. Κατασκευάζουμε νέους αθλητικούς χώρους και προπονητήριο. Ήταν έτοιμο την προηγούμενη θητεία μας. 13. Κάνουμε τον πολιτισμό και πάλι κυρίαρχο στοιχείο της ταυτότητας του Δήμου μας, γιατί βεβαίως δεν είναι πολιτισμός μόνο το να κάνουμε μια συναυλία στην κεντρική πλατεία και άλλη μία που θα γίνει μεθαύριο. Πολιτισμός είναι όλο αυτό που γινόταν όλη τη χρονιά. 14. Απλώνουμε την κοινωνική πολιτική σε όλους όσοι έχουν ανάγκη αλληλεγγύης. 15. Στηρίζουμε τη ζωοφιλία με συγκεκριμένα μέτρα και δράσεις. 16. Εξυπηρετούμε όλες τις σύγχρονες ανάγκες της νέας γενιάς που πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα. Αγαπητές και αγαπητοί, οι δημοτικές εκλογές της 8ης Οκτωβρίου δεν είναι τρίτος γύρος βουλευτικών εκλογών. Είχαμε 2 γύρους βουλευτικών εκλογών, τελειώσαμε, η χώρα έχει κυβέρνηση. Πάντα πιστεύαμε στην ανεξάρτηση από κόμματα αυτοδιοίκηση. Το προβλέπει και η διοικητική διαίρεση της χώρας και το Σύνταγμα. Υπάρχουν τα κόμματα ως θεσμοί δημοκρατίας, υπάρχει όμως και η αρχή της εγκύτητας και η αρμοδιότητα των τοπικών υποθέσεων που ξεπερνάει στην πράξη τους κομματικούς διαχωρισμούς. Η δική μας πορεία το αποδεικνύει. Σε αυτήν εδώ τη δημοτική κίνηση υπάρχουν άνθρωποι από σχεδόν όλα τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου και δεν θα τα αναφέρω ένα-ένα, αλλά σχεδόν όλα τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου. Ποτέ δεν ρωτήσαμε κάποιον σε ποιο κόμμα είναι, αρκεί να συμφωνεί στις αρχές μας, που είναι η αρχή της υπεράσπισης της πόλης, του δημόσιου χώρου, του δημόσιου σχολείου, της αλληλεγγύης. Και αυτά τα τιμούν άνθρωποι από όλο το πολιτικό φάσμα σε αυτήν εδώ τη δημοτική κίνηση και μπορώ να το αποδείξω ακόμα και με ονόματα, αλλά καλό είναι να μην πάμε εκεί.
Η συνεργασία μας και η συμπόρευσή μου με ικανούς ανθρώπους της πόλης ήταν και είναι πάντα από όλο ή σχεδόν όλο το κομματικό φάσμα. Ποτέ δεν έφερα στο Δήμο βουλευτές και στελέχη κομματικά, όπως έγινε αυτή την τετραετία, με ελάχιστα μάλιστα αποτελέσματα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα, ποιο είναι το όφελος που προέκυψε για την πόλη? Έτσι εμείς βαδίζουμε, ως δημοτική κίνηση ανεξάρτητη, με πρόσωπα σχεδόν από όλους τους ιδεολογικούς χώρους, το λέω για να μην θυμώνει ο φίλος μου ο Κιζιώτης με το κουκουέ που μας το είπε χτες, που συσπυρώνονται γύρω από τις αρχές και το πρόγραμμά μας, γιατί πιστεύουν ότι αυτό θα δημιουργήσει καλύτερους όρους ποιότητας ζωής στην πόλη. Καμιά λοιπόν κομματική γραμμή, κανένα χρήσμα, καμία στήριξη σε εμάς σε αυτές τις δημοτικές εκλογές. Στήριξή μας είναι οι πολίτες όλου του πολιτικού κομματικού φάσματος, αλλά και άνθρωποι που δεν τους ενδιαφέρουν ιδιαίτερα τα κόμματα, δεν είναι γραμμένοι σε κόμματα, είναι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται να δουλέψουν για την πόλη. Και περιμένουμε βέβαια τις επόμενες μέρες μέχρι τις εκλογές να λένε και να ξαναλένε για κόμματα, να μας χρεώνουν εμάς κόμματα, όπως έκαναν με ένα άθλιο φυλάδιο, αν το θυμάστε, που μοίρασε ο κύριος Ζορμπάς το 19. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα γίνει. Το όραμα λοιπόν και το σχέδιό μας για μια Αγία Παρασκευή έχει πολύ συγκεκριμένες θέσεις και μέτρα. Και είμαστε ανεξάρτητοι και ενωτικοί. Δεν οφείλουμε σε κανέναν, δεν περιμένουμε στήριξη ούτε πολιτικά ούτε οικονομικά. Και τα έχουμε αποδείξει όλα αυτά. Δεν τα λέω έτσι απλά, τα λέω επειδή τα ακούω και από την κοινωνία. Γι' αυτό και βλέπω ότι η κοινωνία θα μας δώσει και πάλι την εντολή. Διότι τώρα μπορεί να συγκρίνει και να αξιολογήσει όλο αυτό του τι σημαίνει ένας δήμαρχος να υπάρχει, να κυκλοφορεί στην πόλη, να μπορεί να παράξει έργο, να ακούσει τους πολίτες, να έχει όραμα και να είναι ανεξάρτητο. Αγαπητές και αγαπητοί, στηρίξτε αυτόν τον αγώνα. Τις επόμενες μέρες θα ξαναπάμε στις γειτονιές του Τσακού, του Κοντόπευκου, του Αγιάννη, των Πευκακίων. Το σχέδιό μας είναι κάθε Πέμπτη. Έχουμε επιλέξει την Πέμπτη ως μέρα των εκδηλώσεων. Την επόμενη Πέμπτη, κατά πάσα πιθανότητα, θα πάμε στο Τζακό, στην πλατεία του Τσακού. Και το τελευταίο μας ραντεβού πριν τις κάλπες θα είναι την Πέμπτη 5 Οκτωβρίου στην Κεντρική Πλατεία. Σας θυμίζω ότι από αύριο θα λειτουργεί και το κιόσκι στην Κεντρική Πλατεία. Νομίζω ένα καλέσθητο, λειτουργικό κιόσκι, το οποίο θα το δείτε και το οποίο θα μοιράζεται υλικό όπως μοιράζεται εδώ καθημερινά πρωί και απόγευμα. Σας ευχαριστώ πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Στείλατε μήνυμα νίκης στη νίκη των πολιτών, την ανεξάρτητη δημοτική μας κίνηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Καλό βράδυ.